Τι κι αν ο χώρος γύρω από το συνοικιακό κατάστημα στο Κερατσίνι θύμιζε κινηματογραφικό πλατό. Τι κι αν υπήρχαν γύρω του 8 κάμερες ασφαλείας. Ο νεαρός απτόητος σιγουρεύτηκε απλώς ότι δεν τον έβλεπαν τα μάτια του ιδιοκτήτη και άρπαξε για το σπίτι ένα ολόκληρο πακέτο με εφημερίδες και περιοδικά. Εντάξει, να κλέψει να φάει. Να κλέψει χρήματα. Να κλέψει τα περιοδικά για ποιο λόγο? Ενώ μας έκανε ζημιά, αυτός δεν κερδίζει τίποτα. Λίγο χρόνο θα κερδίσει για διασκέδαση, για ψυχαγωγία. Όπως φαίνεται από τις κάμερες ασφαλείας, ο νεαρός πήγε έξω από το κατάστημα ψηλικών που βρίσκεται στην αυλή μιας πολυκατοικίας. Το κατάστημα, όπως διαπίστωσε, ήταν κλειστό παρά το γεγονός ότι μόλις είχαν αφήσει από το πρακτορείο εφημερίδων ένα πακέτο με εφημερίδες και περιοδικά. Αρχικά πήγε να φύγει, αλλά το ξανασκέφτηκε. Γύρισε πίσω, κοίταξε και ξανακοίταξε στο κατάστημα και όταν πλέον σιγουρεύτηκε ότι δεν υπήρχε κανείς, άρπαξε το πακέτο και έφυγε σαν κύριος. Παρότι είναι και ο άντρας μου αστυνομικός, αυτό δεν έχει να κάνει. Δηλαδή, βλέπεις ότι σε χτυπάνε από γύρω-γύρω, ας πούμε. Και με κάμερες και αυτό και πάλι δεν πτωούνται πλέον με τίποτα. Είναι η δεύτερη φορά που οι ιδιοκτήτες του καταστήματος ψηλικών πέφτουν θύματα κλοπής. Την προηγούμενη 3 άγνωστοι είχαν πάρει από την αποθήκη εμπορεύματα. Την πρώτη φορά, μάλιστα, οι διαρρήκτες εκτός από εμπορεύματα είχαν πάρει και διάφορα τρόφιμα για τις δύσκολες μέρες. Όσο για τον νεαρό που είχε ιδιαίτερη προτίμηση στον ημερήσιο τύπο, όπως λέει η ιδιοκτήτρια, είναι πρόσωπο γνωστό στη γειτονιά και περιστασιακός πελάτης.